Διαβάσαμε και μάθαμε ότι στις 4 Ιουνίου έχει τα γενέθλιά της η Δεσποινής Ριμπολόβλεφ μάλλον και ότι ετοιμάζει ένα μεγάλο πάρτι στο Σκορπιό. Για πείτε μας εσείς, τι έχετε ακούσει. 4 Ιουνίου, ισχύει. Ισχύει ότι θα κάνει ένα πάρτι έτσι μεγάλο λόγω των γενεθλίων που το ετοιμάζει ο μπαμπάς της. Σωστά. Έχουν ξεκινήσει κάποιες εργασίες, μια κινητικότητα. Από τι είναι, ετοιμάζονται, πυρετοδός. Ναι. Έχετε μάθει γιατί λένε ότι θα υπάρξει μια χρυσή guest list, ότι θα έρθουν γαλαζοέματοι. Έχετε ακούσει για τους καλεσμένους. Έχω ακούσει βέβαια, αλλά ακόμα δεν έχουν εκδοθεί, δεν έχουν σάλει προσκλήσεις για να ξέρουμε συγκεκριμένα. Καταλάβατε, και έτσι δεν μπορώ να πω και πολλά πράγματα. Μάλιστα. Οπότε και εσείς που είστε απέναντι, να φανταστώ, και η Θάκη προετοιμάζεται γι' αυτό. Ναι, βέβαια. Να ρωτήσω κάτι, έχουν καλέσει και ανθρώπους έτσι από το Δήμο, γενικά εσάς, να παραβρίσκεστε στο πάρτι. Όχι, από ό,τι ακούσα, μόνο τους δημάρχους εκεί, της Ιθάκης, του Μεγανησίου και του Λεπτάδος. Προβλέπεται, έτσι. Ναι. Αν δεν έχουμε όμως πρόσκληση στο χέρι official, επαναλαμβάνω, δεν θα πούμε τίποτα. Γενικά πάντως υπάρχει έτσι μια θέληση και της οικογένειας να φωνάξει και τους δημάρχους των γύρω νησιών, να έχει έτσι μια καλή σχέση. Και τοπικούς παράγοντες βεβαίως, να ανοίξει καλές σχέσεις, έχει καλή διάθεση και... Συγγνώμη, θα έλεγα έχει την καλή διάθεση να συμμετάσχουν και τοπικοί παράγοντες, να καταλάβουμε και εμείς ότι οι άνθρωποι δεν ήρθαν από υπερπέρα. Θέλουν να αποκτήσουν καλές σχέσεις. Και θέλουν να έχουν και καλές σχέσεις, από ό,τι καταλαβαίνω, η οικογένεια Ριμπολόβλεφ. Να ρωτήσω κάτι, έχετε μάθει κάποια στοιχεία έτσι για αυτό το μεγάλο πάρτι που θα δοθεί? Όχι, δεν έχω καθόλου λεπτομέρειες. Ό,τι ξέρετε σε αυτό το σημείο ξέρω και εγώ. Μάλιστα. 4 Ιουνίου είπαμε. Πάντως κινητικότητα υπάρχει. Ναι, θέτω χρόνο θα μάθουμε. Πάντως κινητικότητα έχει ήδη ξεκινήσει, γιατί να φανταστώ θα θέλω να είναι όλα στην εντέλεια. Βέβαια. Ναι.